Σε αυτή την έκταση, στον χώρο του παλιού υγειονομικού, μια ανάσα το Πανάνιο και λίγα βήματα το πολιτιστικό κέντρο, θα κατασκευαστεί το νέο μέγαρο της περιφέρειας Κρήτης, το οποίο θα στεγάσει υπηρεσίες, μια νέα αίθουσα συνεδριάσεων του Περιφερειακού Συμβουλίου και μια μεγάλη συνεδριακή αίθουσα. Ένα σημαντικό έργο, το οποίο αναβαθμίζει τις υπηρεσίες της περιφέρειας, αλλά και την εξυπηρέτηση του κοινού. Και είμαστε στην ευχάριστη θέση. Το έργο αυτό, πιστεύω, μέχρι τέλος Ιανουαρίου, αρχές Φεβρουαρίου, θα έχουμε το τελικό διαγωνισμό για να έχουμε και τον ανάδοχο. Μπορεί να ξεκινήσει τέλος του 2020 και το 2022 να είναι έτοιμο. Εγώ νομίζω ότι θα την αναβαθμίσει. Τώρα το κυκλοφοριακό είναι ένα πρόβλημα. Θα βοηθήσει την περιοχή και ειδικά όπως ήταν τα προηγούμενα χρόνια θα υπάρξει μια αλλαγή. Το κτίριο Εμβαδού 3.000 τετραγωνικών μέτρων διατάσσεται σε 4 υπέργειους ορόφους, όπου θα στεγαστούν οι χώροι κύριας χρήσης του κτίριου και 2 υπόγειους για τις ανάγκες στάθμευσης, αρχείων, αποθηκών και άλλων βοηθητικών χώρων. Με τη λειτουργία του, η Περιφέρεια Κρήτης θα εξοικονομήσει μηνιαίως περίπου 30.000 ευρώ από τα χρήματα που πληρώνει ως ενίκεια για τα μισθωμένα κτίρια της. Προϋπολογισμού 11.800.000 ευρώ και θα είναι 3.000 τετραγωνικά βιοκτηματικό κτίριο και αναβαθμίζει όλη την ευρύτερη περιοχή, γιατί γίνεται και ένα πάρκο εξωτερικά που θα είναι για όλους τους πολίτες. 200 συνεργάτες μας θα είναι στο κτίριο αυτό. Ωστόσο, ορισμένοι πολίτες που απολαμβάνουν τη βόλτα τους στα στενά σοκάκια, αντικρίζοντας τα σημάδια της παλιάς του έγκλης, δεν κρύβουν το προβληματισμό τους για το σύγχρονο αυτό έργο στην ιστορική συνοικία, η οποία πιθανόν να επιβαρυνθεί ακόμα περισσότερο κυκλοφοριακά και με τις απόψεις να διήσανται για το αν η τελική εικόνα του έργου συνάδει με τη φυσιογνωμία της περιοχής. Αν γινόταν πράσινο θα ήταν καλύτερα. Αλλά το θέμα είναι το Πανάνι ήταν από πάνω. Εκεί ήταν τουρκικό σχολείο. Έκανε περιφέρεια. Μπορεί να τα χαλάσει τώρα να τα κάνει πάρκο. Δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να στρίψουμε τα αυτοκίνητα, δεν μπορούμε να μπαρκάρουμε. Θα προτιμούσα να παραμείνει αυτός ο χώρος του πρασίνου, γιατί είναι ανάγκη για την πόλη μας και για εμάς τους ίδιους. Αλλά βλέπω εγώ τώρα ένα χρόνο πόσο καιρό είναι και δεν κάνουν τίποτα. Εάν δεν έχει δηλαδή χώρο να προσπελάσει, πάρκινγκ για να σταματήσει κτλ., τότε θα είναι βασανιστικό. Αυτό που ζητούν δημότες είναι η αναβάθμιση της ιστορικής συνοικίας, η οποία αντιμετωπίζει αρκετά προβλήματα, όπως τα κτίρια ερείπια που εγκαιμονούν κινδύνους για διερχόμενους πεζούς, η παράνομη στάθμευση και όλα αυτά με φόντο ένα σκηνικό εγκατάληψης, μία ανάσα από το πολιτιστικό κέντρο και λίγα μέτρα από τον τάφο του Νίκου Καζαντζάκη. Θέλει οργάνωση από το Δήμο. Και ο Δήμος, έχουμε κάνει και παράπονα, οπωσδήποτε να δοθεί η άδεια στα σπίτια τα οποία είναι διατηρητή από την αρχαιολογία. Αυτά είναι εστία μολύνσεως.